Δύο λόγια πρώτα-πρώτα για τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, αυτά τα αποπέδια της ελληνικής εκπαίδευσης. Και είναι αποπέδια γιατί χρόνια τώρα ξεκινάνε να λειτουργούν με πολύ μεγάλη καθυστέρηση. Υπήρξε χρονιά που ξεκίνησαν τη λειτουργία τους ακόμα και το Μάη. Οι εκπαιδευτικοί αυτών των σχολείων είναι στη συντριπτική τους πλειοψηφία ορομίσθοι. Πληρώνονται μετά από μήνες. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές δεν είναι συνθήκες για ένα σχολείο δεύτερης ευκαιρίας που απευθύνεται ειδικά σε ομάδες και σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη την εκπαίδευση και θέλουν στη ζωή τους οι άνθρωποι αυτοί που έχουν και μια μεγαλύτερη ηλικία πέρα από άλλες κοινωνικές δομές να ξεκινήσουν για δεύτερη φορά τον αγώνα της γνώσης. Πέραν του ότι υπάρχουν και αρκετές περιπτώσεις όπως φέτος που τέτοια σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, ενώ έπρεπε να ανοίξουν, δεν άνοιξαν. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από τον κεντρικό Εύρο. Μιλώ για το Δήμο Σουφλίου, όπου υπήρχε ανάγκη να λειτουργήσει. Υπήρχαν και αιτήσεις. Όλα ήταν έτοιμα, απόφαση του Δήμου, απόφαση του σχολείου. Και η κυβέρνηση πήρε την απόφαση να μην το λειτουργήσει, καταδικάζοντας αυτούς τους ανθρώπους να μην πάνε αυτή τη χρονιά σχολείο, γιατί βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούν και από τον ορεινό όγκο και από τα γύρω χωριά να πηγαίνουν είτε στην Ορεστιάδα είτε στην Αλεξανδρούπολη, μιας που αυτές οι πόλεις από εκείνη την περιοχή απέχουν τουλάχιστον 60 χιλιόμετρα. Προχωρώ σε δύο άλλες διατάξεις, κυριολεκτικά δηλητήριο. Η μία αφορά το λεγόμενο τοπικό σύστημα προσλήψεων. Κοιτάξτε, είναι βόμβα, πραγματικά το είπαμε και προχθές, είναι βόμβα στο σύστημα που ισχύει αυτή τη στιγμή, τους κεντρικούς πίνακες που υπάρχουν στο Υπουργείο. Και βεβαίως ανοίγει το δρόμο για αυτό που λέμε το αποκεντρωμένο σχολείο, που θα έχει βεβαίως και ένα αποκεντρωμένο σύστημα προσλήψεων. Όσο για το άλλο, την άλλη διάταξη δηλητήριο που αφορά το διορισμό εκπροσώπων των εργαζομένων, γιατί αυτό κάνετε, κυρία Υπουργέ. Διορίζετε εσείς ποιοι θα είναι οι εκπρόσωποι των εργαζομένων. Είναι μια διάταξη η οποία αποτελεί στίγμα για το Υπουργείο Παιδείας της χώρας. Ζητάμε έστω και τώρα να αποσυρθεί. Και, εν πάση περιπτώσει, για όλο αυτό το ζήτημα θα μπορούσε να έχει ακολουθηθεί η διαδικασία που ακολουθήθηκε και σωστά ακολουθήθηκε για τους εκπροσώπους των εργαζομένων στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο εδώ της Βουλής. Θα μπορούσε να παραταθεί η θητεία, αυτό σας λέγανε οι εκπαιδευτικοί, και να γίνουν οι εκλογές με την πρώτη ευκαιρία, όταν θα αποκατασταθεί επιτέλους σε ένα βαθμό η υγειονομική ομαλότητα. Τίποτα από αυτά δεν κάνατε. Προχωρήσατε σε ηλεκτρονικές εκλογές. Συκοφαντήσατε τους εκπαιδευτικούς ότι θέλουν μια μέρα την εβδομάδα, την Τετάρτη συγκεκριμένα, να μην κάνουν μάθημα και να γίνονται εκλογές. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Προχωρήσατε στις εκλογές. Οι εκπαιδευτικοί σας γύριζαν κυριολεκτικά την πλάτη. Ούτε το 5 ή το 6% δεν συμμετείχε. Θεωρήσατε αυτό το αποτέλεσμα έγκυρο, να πούμε το 7, να συνεννοηθούμε, να συμφωνήσουμε. Παραπάνω δεν είναι τα πανελλαδικά αποτελέσματα. Θεωρήσατε έγκυρο το αποτέλεσμα και νόμιμο τη στιγμή που για να βγει μια απεργία ζητάτε από τους εργαζόμενους να ψηφίσει το 50% των ταμιακά εντάξει μελών. Και ένα τελευταίο σχόλιο, πέραν το ότι οφείλουμε να δηλώσουμε και τη δική μας συμφωνία στην πρόταση που έκανε στην τροπολογία του ΚΙΝΑΛ για την απονομή σύνταξης στους ανθρώπους που πέφτουν θύματα του COVID εν ώρα εργασίας, για τους υγειονομικούς, για όλους αυτούς που εργάζονται στις κοινωνικές δομές. Αυτό είναι μια έμπρακτη απόδειξη της προσφοράς αυτών των ανθρώπων που εξακολουθούν να δίνουν τη μάχη και σήμερα και τώρα στην πρώτη γραμμή. Και βεβαίως ένα τελευταίο σχόλιο σχετικά με το επίπεδο και το ότι θα πρέπει να ανέβει. Και κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Λέει, επαναλαμβάνει συχνά η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας για την πτώση του μορφωτικού επίπεδου των υποψηφίων στα πανεπιστήμια. Και θεωρεί ότι θα το διορθώσει κάνοντας τεχνικές παρεμβάσεις στο σύστημα πρόσβασης, δίνοντας δηλαδή ουσιαστικά το δικαίωμα στα ίδια τα πανεπιστήμια να επιλέγουν τους φοιτητές τους στα ίδια τα τμήματα. Άλλη είναι η λύση, κυρία Υπουργέ, τα έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές, να ενισχύσετε το περιεχόμενο των σχολείων,
το οποίο περιεχόμενο στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, τα βιβλία, ας μην μιλήσουμε καλύτερα σε τι κατάσταση και τι περιεχόμενο έχουν, και βεβαίως να ενισχύσετε και την γενική μόρφωση και στο Λύκειο και στις τρεις τελευταίες τάξεις του Λυκείου, γιατί και εκεί αφαιρούνται τα μαθήματα γενικής παιδείας και οδηγούμαστε σε ένα ιδιότυπο κρατικό φροντιστήριο. Αυτή είναι η λύση, αν θέλουμε πραγματικά να ανέβει το μορφωτικό επίπεδο της νεολαίας. Ευχαριστώ.